Εσείς γνωρίζατε ότι ο τρόπος που πατάμε, ισορροπούμε και κινούμαστε επηρεάζει την υγεία μας, την απόδοσή μας και την καθημερινότητά μας. Το πελματογράφημα είναι μια εξέταση που αποκαλύπτει ακριβώς πώς πατάνε τα πόδια σας κατά τον βηματισμό και την ορθοστασία, εντοπίζοντας προβλήματα όπως πλατυποδία, κυλοποδία ή άνηση κατανομή της πίεσης. Μέσα σε λίγα λεπτά μπορείτε να γνωρίζετε εάν χρειάζεστε εξατομικευμένη υποστήριξη για βελτίωση της τάσης σας, πρόληψη τραυματισμών, εξάλληψη μείωση πόνων στη μέση, τα γόνατα ή τα πέλματα, ακόμη και για την επιλογή των σωστών υποδημάτων για εσάς ή το παιδί σας. Ιδιαίτερα για τα παιδιά, η έγκυρη διάγνωση μπορεί να αποτρέψει μελλοντικά μυοσκελετικά προβλήματα, ενώ για τους αθλητές το πελματογράφημα είναι το κλειδί για τη μέγιστη απόδοση και την αποφυγή τραυματισμών. Είναι κρίμα να έχουμε την ευκαιρία να αποφύγουμε μόνιμα προβλήματα στο μυοσκελετικό των παιδιών μας με έναν τόσο απλό, γρήγορο και οικονομικό τρόπο και να μην το κάνουμε. Κάνοντας κλικ στο κουμπί λήψη, θα λάβετε στο email σας ένα πλήρη ενημερωτικό οδηγό για την υγεία των πελμάτων σας και τη διαδικασία του πελματογραφήματος. Επιπλέον, δεσμεύομαι προσωπικά να επικοινωνήσω μαζί σας για μια δωρεάν εξέταση των συμπτωμάτων σας, γιατί η υγεία σας ξεκινάει από τη βάση.